βιβλικές διακονίες μέσω ίντερνετ και σήμερα. Ξεκινάω ένα καινούριο θέμα με τίτλο «Ο Θεός είναι με το μέρος σου». Ξέρετε ότι ποτέ κανένας άνθρωπος στην Παλαιά Διαθήκη δεν γνώρισε τον πραγματικό χαρακτήρα του Θεού. Κανένας προφήτης του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη δεν μπόρεσε να κατανοήσει το χαρακτήρα και τη φύση του Θεού. Πολλοί προφήτες είδαν το Θεό πρόσωπο με πρόσωπο, μαρτυρούν οι γραφές, όμως ποτέ κανένας δεν μπόρεσε να δει τον αληθινό χαρακτήρα του Θεού, την καρδιά του Θεού. Θα σας δώσω παραδείγματα για να το καταλάβετε. Ο Αβραάμ είδε το Θεό. Μαρτυρούν οι γραφές στη Γέννηση στο κεφάλαιο 18, όταν ο Αβραάμ μέσα στο καταμεσήμερο, μέσα στο καύμα της ημέρας, υποδέχτηκε 3 άνδρες, οι οποίοι αποδείχτηκε μέσα στο κεφάλαιο 18 πως οι 2 ήταν οι άγγελοι του Θεού, ενώ ο ένας, ο τρίτος, ήταν ο Κύριος. Ο Κύριος λοιπόν αναχώρησε μετά τη συζήτηση που είχε με τον Αβραάμ όσον αφορά το τέκνο το γιο το οποίο θα γεννούσε η Σάρα τον επόμενο χρόνο, όπως του είπε συγκεκριμένα, και μίλησαν και για την καταστροφή των Σοδόμων και των Γομόρων. Αυτός ο ένας από τους 3 άνδρες ήταν ο Κύριος, μαρτυρούν οι γραφές στη Γέννηση, Παλαιά Διαθήκη Γέννηση κεφάλαιο 18 και στις αρχές του 19. Ο Μωυσής, ένα άλλο παράδειγμα. Ο Μωυσής ονομάστηκε φίλος Θεού επειδή μίλαγε με τον Θεό πρόσωπο με πρόσωπο. Οι γραφές μας το αποδεικνύουν. Παλαιά Διαθήκη στην Έξοδο, στο κεφάλαιο 33 και εδάφιο 11, μας λέει πως και ο Κύριος μιλούσε στο Μωυσή πρόσωπο με πρόσωπο, καθώς ο άνθρωπος μιλάει στον φίλο του. Ο Μωυσής μαζί με τους 70 πρεσβυτέρους του λαού πάνω στο όρο Σινά, όταν ο Μωυσής έπαιρνε τις εντολές από το Θεό, την Παλαιά Διαθήκη δηλαδή, μαρτυρούν οι γραφές, είδαν ο Μωυσής και οι 70 πρεσβυτέροι του λαού Ισραήλ είδαν το Θεό πάνω στο όρο Σινά. Τον είδαν και έφαγαν και ήπιαν μαζί του. Μαρτυρούν οι γραφές στην Παλαιά Διαθήκη, στην Έξοδο, στο κεφάλαιο 24 και ξεκινά από το 9, λέει η γραφή: τότε ανέβηκε ο Μωυσής και ο Αρών και ο Ναδάβ και ο Αβιούδ και οι 70 από τους πρεσβυτέρους του Ισραήλ και είδαν το Θεό του Ισραήλ. Και κάτω από τα πόδια του ήταν σαν έδαφος, στρωμένο από πέτρα σαπφύρου και σαν το στερέωμα του ουρανού σε καθαρότητα. Επίσης ο Ισαΐας ο προφήτης, στο βιβλίο του Ισαΐα, στο κεφάλαιο 6 και εξηγράφει το εδάφιο 1, μας λέει η γραφή: κατά τον χρόνο που πέθανε ο βασιλιάς Οζίας, είδα τον Κύριο, λέει ο Ισαΐας, να κάθεται πάνω σε ένα θρόνο υψηλό και υπερυψωμένο και το κράσπεδο του γέμισε τον ναό. Από πάνω του στέκονταν σεραφείμ που το κάθε ένα είχε 6 φτερούγια και με τα 2 σκέπαζε το πρόσωπό του και με τα άλλα 2 σκέπαζε τα πόδια του και με τα υπόλοιπα 2 πετούσε και το ένα έκραζε προς το άλλο και έλεγε: Άγιος, Άγιος, Άγιος ο Κύριος των δυνάμεων, ολόκληρη η γη είναι πλήρης από τη δόξα του. Και οι παραστάτες της θύρας σύστηκαν από τη φωνή εκείνου που έκραζε και ο οίκος γέμισε από καπνό. Τότε είπα, λέει ο Ισαΐας, «Ω ταλέπορος εγώ, επειδή χάθηκα, για το λόγο ότι είμαι άνθρωπος με ακάθαρτα χείλη και κατοικώ ανάμεσα σε λαό με ακάθαρτα χείλη, επειδή», και εδώ είναι το εδάφιο κλειδί, «τα μάτια μου είδαν τον βασιλιά, τον Κύριο των δυνάμεων». Οι προφήτες λοιπόν, οι άνθρωποι του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη, είδαν το Θεό. Είδαν το Θεό, ο Μωυσής μίλαγε πρόσωπο με πρόσωπο με το Θεό του Ισραήλ. Ο Ισαΐας είδε το Θεό με τα μάτια του. Παρόλα αυτά κανένας προφήτης της Παλαιάς Διαθήκης δεν γνώρισε τον πραγματικό χαρακτήρα του Θεού και την καρδιά του Θεού. Κάποιοι πιστεύουν πως ο Θεός φανερώθηκε στους ανθρώπους, φανέρωσε το χαρακτήρα του και τη φύση του και το θέλημά του μέσα από τον νόμο του Μωυσή. Αυτό όμως είναι λάθος. Ο Θεός δεν φανέρωσε το χαρακτήρα του διαμέσου του νόμου.
Ο Θεός ποτέ δεν εκπροσωπήθηκε από τον νόμο και ο νόμος ποτέ δεν αποκάλυπτε το χαρακτήρα, την καρδιά του Θεού, αλλά αποκάλυπτε την καρδιά του ανθρώπου. Ο νόμος λοιπόν ποτέ δεν εκπροσώπησε το Θεό. Ο Απόστολος Παύλος μας λέει πως ο νόμος προστέθηκε εξαιτίας των παραβάσεων. Στην προς Γαλάτας επιστολή στο κεφάλαιο 3 και εδάφιο 19 μας λέει η Γραφή, γιατί λοιπόν δόθηκε ο νόμος, προστέθηκε εξαιτίας των παραβάσεων, μέχρι ότου έρθει το σπέρμα που είναι ο Χριστός, προς τον οποίο έχει γίνει η υπόσχεση που διατάχθηκε από αγγέλους διαμέσου ενός Μεσσίδη, ο οποίος ήταν ο Μωυσής. Ο νόμος λοιπόν προστέθηκε μέσα στην επαγγελία που είχε γίνει στον Αβραάμ, ο νόμος προστέθηκε εξαιτίας των παραβάσεων και όχι για να αποκαλύψει το χαρακτήρα και τη φύση του Θεού. Ο νόμος δεν φανέρωνε το χαρακτήρα του Θεού, αλλά την οργή του Θεού απέναντι στην αμαρτία και στην αδικία. Ήταν ο μόνος τρόπος να περιορίσει την αμαρτία μέσα σε έναν λαό ο οποίος δεν γνώριζε το σωστό ή το λάθος. Ήταν ένας λαός, ο λαός Ισραήλ, ο οποίος κατακυριεύονταν 400 χρόνια μέσα στην Αίγυπτο, είχαν μάθει να λατρεύουν άλλους θεούς, χωρίς φραγμούς, χωρίς όρια. Ήταν ένα έθνος που δεν γνώριζε το καλό ή το κακό, δεν γνώριζαν τους νόμους του Θεού, δεν είχαν περιορισμούς στην αμαρτία, και αυτό γιατί βρίσκονταν επί 400 χρόνια κάτω από ένα ζυγό, σκλάβοι μέσα στη γη της Αιγύπτου. Επομένως, θα σας δώσω ένα άλλο εδάφιο, στην 1η Τιμοθέου στο κεφάλαιο 1 και εδάφιο 10, ο λόγος του Θεού μας λέει πως γνωρίζοντας τούτο ότι ο νόμος δεν τέθηκε για τον δίκαιο, αλλά για τους ανώμους και ανυπότακτους, τους ασεβείς και τους αμαρτωλούς, τους ανώσιους και βέβηλους, τους πατροκτόνους και μητροκτόνους, τους φωνιάδες, πόρνους, αρσενοκοίτες, δουλέμπορους, ψεύτες, επιόρκους και οτιδήποτε άλλο αντιβαίνει στην υγιαίνουσα διδασκαλία. Ο νόμος λοιπόν του Μωυσή, αυτή η οργή που αποκαλύπτονταν για την αδικία, για την αμαρτία, αυτός ο νόμος λοιπόν δεν δόθηκε για τους δίκαιους, δεν δόθηκε για να αποκαλύψει το χαρακτήρα και τη φύση του Θεού, αλλά για να περιορίσει την αμαρτία. Έβαζε δηλαδή ο Θεός με αυτόν τον τρόπο ένα στάνταρ, ένα σημείο ώστε να γνωρίζει ο λαός μέχρι που μπορούσε να πάει. Δεν έπρεπε να υπερβεί αυτά τα όρια. Ο λαός δεν έπρεπε, παραδείγματος χάριν, να πορνεύει, δεν έπρεπε να έχει άλλους θεούς, δεν έπρεπε να φωνεύει, να είναι φωνιάδες. Όλα αυτά, όλοι αυτοί οι περιορισμοί οι οποίοι τέθηκαν με τον νόμο του Μωυσή ήταν κάτι εξαίσιο, ήταν κάτι που έπρεπε, κάτι αναγκαίο. Πράγματι ο Θεός φανέρωνε την οργή του μέσα από τον νόμο του Μωυσή και όχι το χαρακτήρα του, τον πραγματικό χαρακτήρα του και την καρδιά του. Έτσι, ο Θεός όπως δεν αντιπροσωπεύτηκε ποτέ μέσα από τον νόμο. Ξέρω ότι αυτό μπορεί να έρχεται σε αντίθεση με αυτά που έχετε ακούσει, με αυτά που έχει διδάξει η θρησκεία, η παράδοση, δεν ξέρω κι εγώ ποιοι άλλοι, όμως αυτή είναι η αλήθεια, αυτό αποκαλύπτουν οι Γραφές. Ο Θεός δεν αντιπροσωπεύτηκε ποτέ μέσα από κανένα νόμο και μέσα από καμία οργή. Πράγματι ο Θεός έχει οργή, αλλά όχι για το δίκαιο. Ο Θεός λοιπόν δεν αντιπροσωπεύτηκε σωστά ποτέ από κανένα δόγμα και καμία εκκλησία. Ξέρω ότι και αυτό στα αυτιά μερικών μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο, μπορεί να σκανδαλίζει, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Ποτέ ο Θεός δεν αντιπροσωπεύτηκε 100% από κανένα χριστιανικό δόγμα και από καμία εκκλησία, καμία χριστιανική εκκλησία. Ο Θεός αντιπροσωπεύτηκε 100% και αντιπροσωπεύεται μόνο από το πρόσωπο του Ιησού. Ο Κύριος, ο Χριστός, ήταν αυτός που αντιπροσώπευσε τον Πατέρα Θεό επάνω στη γη. Και υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο εδάφιο στο πρώτο κεφάλαιο του κατά Ιωάννη Ευαγγελίου και εδάφιο 18 μας λέει ο λόγος του Θεού: το Θεό ως τώρα κανείς δεν έχει δει ποτέ. Ο μονογενής Θεός ή Υιός, όπως λένε κάποια άλλα κείμενα,
που είναι στην αγκαλιά μέσα του Πατέρα, εκείνος εξήγησε αυτόν. Όπως είπα και πριν, το Θεό πολλοί προφήτες τον είδαν τον Κύριο, τον Βασιλέα, κανένας όμως δεν μπόρεσε να γνωρίσει το χαρακτήρα και την καρδιά του Θεού. Ο μονογενής λοιπόν Υιός του Θεού, που είναι ο Κύριος ο Ιησούς Χριστός, εκείνος εξήγησε το Θεό, εκείνος μας έδειξε την καρδιά και το χαρακτήρα του Θεού. Μας έδειξε μέσα από τα έργα του και μέσα από τη διδασκαλία του μας έδειξε ποιος είναι ο Θεός. Αυτός φανέρωσε την καρδιά του Θεού και όχι ο νόμος του Μωυσή. Αυτός μας φανέρωσε το θέλημα του Θεού και όχι ο νόμος του Μωυσή. Θα σας δώσω ένα άλλο εδάφιο στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο πάλι, στο 5ο κεφάλαιο και εδάφιο 19. Ο λόγος του Θεού μας λέει: αποκρίθηκε τότε ο Ιησούς και τους έλεγε: αλήθεια, αλήθεια σας λέω, δεν δύναται ο Υιός να κάνει από τον εαυτό του τίποτα αν δεν βλέπει κάτι τον Πατέρα να κάνει. Γιατί όσα εκείνος κάνει, ο Πατέρας, αυτά κάνει ομοίως και ο Υιός. Αν λοιπόν ο Κύριος περπάτησε πάνω στη γη, θεραπεύοντας, ευεργετώντας, κάνοντας καλό, έχοντας συμπόνια, υπερβολική συμπόνια, ήταν ένας Κύριος ο οποίος δεν λόγιζε τις αμαρτίες, συγχωρούσε αμαρτίες. Ήταν ένας Κύριος ο οποίος πάντα έκανε καλό, σε σημείο που σκανδάλιζε τους Ιουδαίους, τους Φαρισαίους, τους γραμματείς και όλους τους υπόλοιπους. Αν λοιπόν ο Υιός κάνει αυτά που βλέπει τον Πατέρα να κάνει, άρα και ο Πατέρας προφανώς κάνει αυτά που μας έδειξε ο Υιός. Αν λοιπόν ο Υιός, που είναι ο Κύριος, ο Χριστός, περπάτησε με τέτοια συμπόνια, αγάπη, συγχώρεση, θεραπεία, απελευθέρωση, άρα αυτά κάνει και ο Πατέρας. Αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Ας δούμε ένα άλλο εδάφιο για να σας δείξω τι έκανε ο Ιησούς περιληπτικά. Μας λέει ο Απόστολος Πέτρος, όταν πήγε στο σπίτι του Κορνήλιου να κηρύξει τον Χριστό, στις πράξεις των Αποστόλων, στο κεφάλαιο 10 και εδάφιο 38, μας λέει λοιπόν ο Απόστολος Πέτρος, λέει: για τον Ιησού λοιπόν που ήταν από τη Ναζαρέτ, πως τον έχρισε ο Θεός με πνεύμα Άγιο και με δύναμη, ο οποίος πέρασε ευεργετώντας και γιατρεύοντας όλους, υπογραμμίστε το αυτό, όλους όσοι καταδυναστεύονταν από το διάβολο και όχι από το Θεό, επειδή ο Θεός ήταν μαζί του. Αυτό έκανε περιληπτικά ο Κύριος καθώς περπάτησε πάνω στη γη, με τη σάρκα του ευεργετούσε και θεράπευε όλους όσοι καταδυναστεύονταν από το διάβολο, επειδή ο Θεός ήταν μαζί του. Αυτός είναι ο Θεός που πιστεύουμε, αυτά έκανε ο Υιός επειδή έβλεπε τον Πατέρα να τα κάνει. Άρα λοιπόν η πραγματική φύση του Θεού αντιπροσωπεύονταν και αντιπροσωπεύεται μόνο από τον Κύριο τον Ιησού Χριστό, και ο Κύριος ο ίδιος είπε: εγώ είμαι ο ποιμένας, ο καλός, και γνωρίζω τα δικά μου και με γνωρίζουν τα δικά μου, καθώς με γνωρίζει ο Πατέρας και εγώ γνωρίζω τον Πατέρα. Και τη ζωή μου, είπε ο Κύριος, θυσιάζω για χάρη των προβάτων. Αυτή είναι η πραγματική φύση του Θεού, αυτός είναι ο πραγματικός χαρακτήρας του Θεού. Τη ζωή μου, λέει, βάζω ο Κύριος, τη θυσιάζω για χάρη των προβάτων. Και στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο 10 και 15 και στο Ιωάννη 10 και 10 μας λέει πάλι: ο κλέφτης δεν έρχεται παρά για να κλέψει, να σφάξει και να σκοτώσει. Εγώ ήρθα για να έχουν ζωή και μάλιστα περίσσια να την έχουν. Εγώ είμαι ο ποιμένας ο καλός, ο ποιμένας ο καλός τη ζωή του θυσιάζει για χάρη των προβάτων. Αυτή είναι η πραγματική φύση του Θεού. Φίλοι μου, ο ποιμένας ο καλός θυσιάζει τη ζωή του για χάρη των προβάτων. Αυτή είναι η πραγματική φύση του Θεού. Εκεί, μέσα από αυτό το πρόσωπο, αντιπροσωπεύτηκε ο Θεός 100% και όχι μέσα από τον νόμο. Ο Θεός λοιπόν είναι με το μέρος σου. Και όλα αυτά σας τα έδειξα για να σας δείξω πως εφόσον ο Θεός αντιπροσωπεύεται 100% από τον Χριστό, άρα λοιπόν κοιτάζοντας το Χριστό βλέπουμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού και ποιος είναι ο χαρακτήρας του Θεού, ποια είναι η καρδιά του Θεού. Ο Θεός λοιπόν, αν διαβάσετε τα Ευαγγέλια θα δείτε πως ο Θεός είναι με το μέρος σου.
ο Θεός θέλει το καλό σου, ο Θεός είναι ένας καλός Θεός. Δεν είναι ένας κακός Θεός, ο οποίος επιτρέπει τις άσχημες καταστάσεις της ζωής σου για να σε δοκιμάσει και να σε ταπεινώσει. Ο Απόστολος Παύλος στην προς Ρωμαίους επιστολή 8 και εδάφιο 31 μας λέει: τι λοιπόν θα πούμε ως προς αυτά? Αν ο Θεός είναι με το μέρος μας, ποιος θα είναι εναντίον μας? Αυτός βέβαια που τον ίδιο του τον Υιό δεν λυπήθηκε, αλλά και χάρη όλων μας τον παρέδωσε στο θάνατο, εννοεί, πώς και μαζί με αυτόν δεν θα μας χαρίσει τα πάντα? Ποιος είναι αυτός που κατακρίνει? Παρέλειψε ένα εδάφιο. Ποιος θα κατηγορήσει τους εκλεκτούς του Θεού? Ο Θεός είναι αυτός που δικαιώνει. Ποιος είναι αυτός που θα κατακρίνει? Ο Χριστός, Ιησούς, είναι αυτός που πέθανε, αλλά περισσότερο ηγέρθηκε, ο οποίος και είναι στα δεξιά του Θεού, ο οποίος και μεσιτεύει για εμάς. Ο Ιησούς Χριστός μεσιτεύει για μένα και για σένα αυτή τη στιγμή επάνω στον ουρανό. Ποιος θα μας χωρίσει από την αγάπη του Χριστού? Θλίψη ή στεναχώρια, ή διωγμός ή λιμός ή γυμνότητα ή κίνδυνος ή μάχαιρα, καθώς είναι γραμμένο, για χάρη σου θανατωνούμαστε όλη την ημέρα, λογιστήκαμε σαν πρόβατα σφαγής. Αλλά σε όλα αυτά υπερνικούμε μέσω αυτού που μας αγάπησε. Γιατί είμαι πεπισμένος ότι ούτε θάνατος, ούτε ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε αρχές, ούτε τωρινά, ούτε μέλλοντα, ούτε δυνάμεις, ούτε ύψος, ούτε βάθος, ούτε κάποιο άλλο κτίσμα θα δυνηθεί να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού που είναι μέσα στο Χριστό τον Ιησού, το Κύριό μας. Αυτή είναι η πραγματική φύση του Θεού. Ο Θεός είναι με το μέρος σου, ο Θεός είναι ένας καλός Θεός, ο Θεός θέλει το καλό σου. Ο Θεός δεν είναι αυτός που επιτρέπει τις αρρώστιες στη ζωή μας για να μας διδάξει την ταπεινοφροσύνη. Ή δεν είναι αυτός ο Θεός ο οποίος μας στέλνει τους καρκίνους ή τα ατυχήματα ή τα διαζύγια. Δεν είναι ο Θεός αυτός που επιτρέπει, φίλοι μου, αυτά τα άσχημα πράγματα στη ζωή μας για να μας διδάξει ταπεινοφροσύνη. Ο Θεός δεν πειράζει κανέναν, γιατί δεν είναι αυτή η φύση του. Δεν είναι η φύση του Θεού να κάνει κακό. Δεν μπορεί ο Θεός να πειράξει κανένα, και αυτό μας αποκαλύπτει ο Ιάκωβος στο πρώτο κεφάλαιο και εδάφιο 13 στην επιστολή Ιακώβου. Λέει: κανείς όταν πειράζεται ας μην λέει από το Θεό πειράζομαι. Γιατί ο Θεός δεν πειράζεται από κακά και αυτός δεν πειράζει κανένα. Φίλοι μου, ο Θεός είναι ένας καλός Θεός. Ο Θεός είναι με το μέρος, ο Θεός θέλει το καλό σου. Ο Θεός θέλει να ευημερείς, ο Θεός θέλει να περπατάς με υγεία, θέλει να είσαι θεραπευμένος, θέλει να είσαι ελεύθερος. Δεν επιτρέπει ο Θεός τα άσχημα πράγματα στη ζωή μας. Δεν είναι ο Θεός αυτός που στέλνει το διάβολο για να μας πειράξει. Ο Ιησούς είπε στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο και 14 εδάφιο και 9 εδάφιο, ο Ιησούς είπε, όταν ο Φίλιππας ρώτησε τον Κύριο: Κύριε, λέει, δείξε σε εμάς τον Πατέρα και αυτό μας αρκεί. Τότε ο Ιησούς του είπε: τόσο χρόνο είμαι μαζί σας και δεν με έχεις γνωρίσει, Φίλιππε? Όποιος έχει δει εμένα έχει δει τον Πατέρα. Πώς εσύ λες δείξε μας τον Πατέρα? Δεν πιστεύεις ότι εγώ είμαι μέσα στον Πατέρα και ο Πατέρας είναι μέσα σε μένα? Τα λόγια που εγώ σας λέω δεν τα μιλώ από τον εαυτό μου, μάλιστα ο Πατέρας που μένει μέσα μου κάνει τα έργα του. Και είδαμε προηγουμένως ότι ο Κύριος περπάτησε ευεργετώντας και θεραπεύοντας όλους μέσα στο λαό, γιατί ο Θεός ήταν μαζί του. Ποτέ ο Κύριος δεν αρνήθηκε να θεραπεύσει κάποιον, πόσο μάλλον να δώσει σε κάποιον ένα καρκίνο για να τον μάθει την ταπεινοφροσύνη. Ποτέ ο Κύριος δεν ταπείνωσε κανέναν με ένα τέτοιο τρόπο, με αρρώστιες ή και με οτιδήποτε άλλο είπα προηγουμένως. Αν εμείς λοιπόν που είμαστε κακοί σαν άνθρωποι, διεφθαρμένοι μέσα σε μια διεφθαρμένη κοινωνία και αποξενωμένοι από το Θεό, ξέρουμε πάντα να κάνουμε το καλύτερο για τα παιδιά μας. Αν εμείς λοιπόν κάνουμε το καλύτερο για τα παιδιά μας, προμηθεύουμε το καλύτερο για τα παιδιά μας και όχι δεύτερης επιλογής, πόσο μάλλον ο ουράνιος Πατέρας, πόσο μάλλον δεν θα προμηθεύσει ο Κύριος, δεν θα δώσει αγαθές δόσεις στα παιδιά του. Αν λοιπόν εμείς που είμαστε κακοί σαν άνθρωποι, όταν το παιδί μας ζητάει γάλα, εμείς δεν του δίνουμε δηλητήριο. Αν ποτέ εμείς σαν άνθρωποι δεν χρησιμοποιούμε
τον καρκίνο ή τις αρρώστιες για να διδάξουμε ένα μάθημα στο παιδί μας. Ποιος άνθρωπος είναι αυτός που δίνει δηλητήριο στο παιδί του για να το διδάξει ταπεινοφροσύνη? Αυτό, φίλοι μου, επειδή κάποιοι τολμούν να λένε πως ο Θεός είναι αυτός που επιτρέπει και στέλνει το διάβολο να μας πειράξει για να μας διδάξει ταπεινοφροσύνη, αυτό, φίλοι μου, είναι πιθανολογία. Κάτι τέτοιες διδαχές έχουν σκοπό να σας τρελάνουν, να σας παραλογίζουν διαμέσου της πιθανολογίας, λόγια τα οποία φάσκουν και αντιφάσκουν, λόγια που έρχονται ενάντια στο χαρακτήρα και τη φύση του Θεού του οποίου πιστεύουμε. Αν λοιπόν εμείς, όπως μας λέει ο Κύριος στο κατά Μαθαίο Ευαγγέλιο στο κεφάλαιο 7 και εδάφιο 9, λέει ο Κύριος, ή ποιος άνθρωπος είναι από εσάς που αν ο γιος του ζητήσει ψωμί, μήπως θα του δώσει πέτρα, και αν του ζητήσει ψάρι, μήπως θα του δώσει φίδι? Αν λοιπόν εσείς που είστε πονηροί ξέρετε να δίνετε καλές δόσεις στα παιδιά σας, πόσο μάλλον ο πατέρας σας που είναι στους ουρανούς θα δώσει αγαθά σε αυτούς που ζητούν από Αυτόν. Ο Θεός, φίλοι μου, δεν πειράζεται από κακά. Ο Θεός είναι ένας πατέρας, είναι ένας καλός πατέρας, και εδώ μας λέει ο Κύριος πως αν εμείς που είμαστε κακοί σαν άνθρωποι και διεφθαρμένοι φροντίζουμε για τα παιδιά μας το καλύτερο, δεν τους δίνουμε δηλητήριο για να τα διδάξουμε ταπεινοφροσύνη, πόσο μάλλον ο Θεός, αυτός ο καλός Θεός που δεν λυπήθηκε το γιο του αλλά τον παρέδωσε για χάρη μας στο θάνατο, πόσο μάλλον αυτός ο Θεός δεν θα προμηθεύσει το καλύτερο για σένα και για μένα, όπως ήδη το έχει προμηθεύσει διαμέσου της θυσίας του μονάκριβου του γιου. Ό,τι πολυτιμότερο είχε ο ουρανός, φίλοι μου, το έδωσε για σένα και για μένα. Ο Θεός φανέρωσε την αγάπη του για τον άνθρωπο διαμέσου της θυσίας του γιου του. Αν λοιπόν αναρωτιέσαι και λες, άραγε με αγαπάει ο Θεός? Ο Θεός το απόδειξε, φίλε μου, ότι σε αγαπάει στέλνοντάς του το γιο, το μονάκριβό του γιο πάνω στη γη, για να πεθάνει για τις δικές σου και για τις δικές μου αμαρτίες, και πολύ περισσότερο να αναστηθεί για να σε δικαιώσει και να με δικαιώσει. Ο Θεός λοιπόν δεν είναι ένας κακός Θεός, ο Θεός είναι αγαθός, όπως μας λέει στην Παλαιά Διαθήκη, είναι ένας καλός Θεός που κάτω από τη σκέπη του μπορείς να βρίσκεις καταφύγιο. Αυτός είναι ο Θεός που πιστεύουμε, φίλοι μου, αυτό κηρύττουν οι βιβλικές διακονίες, αυτό το Θεό πιστεύουμε, και πραγματικά για να γίνει αυτός ο λόγος και να μπει μέσα σας, να γίνει ένα με εσάς αυτός ο λόγος, ότι ο Θεός είναι ένας καλός Θεός, πρέπει να αναγεννηθείτε, πρέπει να βαφτιστείτε με Πνεύμα Άγιο, γιατί τότε το Πνεύμα το Άγιο θα σας οδηγήσει σε όλη την αλήθεια. Το Πνεύμα το Άγιο θα σας αποκαλύψει τις Γραφές και θα σας φανερώσει την πραγματική φύση του Θεού και την καρδιά του Θεού μέσα σας, μέσα στην καρδιά σας.